Καλημέρα. Είμαι ο Θανάσης Ψαλίδης, τεχνολόγος γεωπόνος και παραγωγός ακτινιδίων από την περιοχή της Νέας Εφέσου, του νομού Πιερίας, από την Μακεδονία μας. Σήμερα είναι 26 Απριλίου και βρισκόμαστε σε έναν οπορών ακτινιδιάς, όπου θα δείξουμε τη συνέχεια ενός βίντεο που είχαμε βγάλει στο συγκεκριμένο πορώνα αρχές Φεβρουαρίου. Ο πορώνας αυτός φυτεύτηκε πέρυσι τον Φεβρουάριο και θέλουμε να δείξουμε σήμερα τα αποτελέσματα του κλαδέματος διαμόρφωσης που κάναμε τον Φεβρουάριο μήνα. Υπάρχει σχετικό βίντεο που μπορείτε να το δείτε για να δούμε συγκριτικά την ανάπτυξη του φυτού σε ένα μήνα, και σήμερα είμαστε εδώ πέρα για να δούμε πώς θα διαμορφώσουμε τον κορμό που έχει σχηματιστεί από τα νεαρά φυτά. Μπορούμε να δούμε λίγο εδώ πέρα τώρα πώς έχει γίνει το φυτό ένα μήνα μετά. Είχαμε αποφασίσει να κλαδέψουμε το φυτό και να αφήσουμε αρκετές αναμονές, έτσι ώστε να έχουμε το περιθώριο της επιλογής του καλύτερου βλαστού. Όπως μπορούμε να δούμε και με γυμνό οφθαλμό, αυτός εδώ έχει αναπτυχθεί πολύ καλύτερα, οπότε θα είναι ο μελλοντικός μας κορμός. Σε αυτή την περίπτωση, σε αυτό το στάδιο εδώ τώρα, κάνουμε το εξής. Ερχόμαστε και αφαιρούμε τα πάντα και αφήνουμε μόνο αυτό εδώ πέρα τον βλαστό. Άρα εδώ τώρα μπαίνουμε και αφαιρούμε ό,τι είναι ανταγωνιστικό του κορμού μας. Τελείωσε. Αυτός ο κορμός θα είναι ο μελλοντικός μας κορμός. Το επόμενο βήμα είναι να ασφαλίσουμε αυτόν τον κορμό. Και παίρνουμε αυτό εδώ το πλαστικό το καλώδιο, το δένουμε πάνω στο σύρμα και πηγαίνουμε στη βάση του κορμού, του βλαστού, και το δένουμε. Εδώ τώρα θα το δέσουμε στην παλιά βλάστηση και όχι στη φρέσκια. Δεν το δένουμε πολύ σφιχτά, δεν θέλουμε, για να μην μπει μέσα στο βλαστό μας. Απλά θέλουμε να στηριχτεί. Και μετά κάνουμε ένα ελαφρύ πλέξιμο για να μπορέσει ο κορμός να σταθεροποιηθεί. Επιπλέον, με την ταινία την πλαστική το δένουμε. Τώρα βλέπω πολλούς παραγωγούς που συνεχίζουν τα δεσίματα μέχρι και την κορυφή. Αυτό είναι λάθος. Η κορυφή μας θέλουμε να σχηματίζει αυτή εδώ την λεγόμενη καμπούρα, έτσι ώστε ο κορμός να ανέβει με αυτό το σχήμα μέχρι το σύρμα. Αυτό το κάνουμε γιατί εάν το δέσουμε μέχρι και την κορυφή, η κορυφή θα αναπτυχθεί μένα, αλλά θα είναι πολύ λεπτή. Εμείς θέλουμε να έχει ένα ισχυρό κορμό. Με αυτόν τον τρόπο εδώ το φυτό εντός εισαγωγικών ζορίζεται, οπότε δίνει ανάπτυξη στον κορμό, και όταν πλέον φτάσει στο σημείο που θέλουμε για να κοπεί, δηλαδή 10 πόντους κάτω από το σύρμα περίπου, ο κορμός αυτό εδώ το σημείο θα είναι χοντρός, θα είναι ισχυρός, θα έχει τέτοια φύλλα μεγάλα και θα μας δώσει πλάγια βλάστηση για να δημιουργήσουμε τους βραχίονες πολύ πιο δυνατούς. Άρα φροντίζουμε να μην το δένουμε μέχρι πάνω την κορυφή, αλλά να έχουμε αυτή την λεγόμενη καμπούρα. Τώρα όσο θα αναπτύσσεται ο βλαστός, ο κορμός, εμείς θα ερχόμαστε και θα το δένουμε λίγο παρακάτω. Μόλις φτάσει εδώ, λίγο παρακάτω, μέχρι που θα φτάσει εδώ πέρα. Τώρα, το σημείο που πρέπει να κοπεί ο κορμός δεν είναι όταν θα φτάσει η κορυφή στο σύρμα.
Η κορυφή θα πρέπει να φτάσει στο σύρμα, να περάσει το σύρμα, και όταν θα δούμε ότι 10 πόντους κάτω από το σύρμα ο βλαστός είναι αρκετά ισχυρός, χοντρός και με ένα καλό φύλλο, τότε θα πάμε και θα το κόψουμε. Αυτό ενδεχομένως θα το δείξουμε σε επόμενο βιντεάκι. Αυτή τη στιγμή αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να δημιουργήσουμε και να ασφαλίσουμε τον μελλοντικό μας κορμό. Υπάρχει μια διχογνωμία αν θα πρέπει να χρησιμοποιηθεί καλάμι ή καλώδιο. Εγώ είμαι της άποψης να χρησιμοποιηθεί το καλώδιο και όχι το καλάμι για πολλούς λόγους. Το καλάμι είναι καταρχήν και πιο δύσκολη δουλειά, πρέπει να βρούμε αρκετά καλάμια. Από εκεί και μετά ο κορμός αρχίζει και περιστρέφεται του καλαμιού. Θα πρέπει να είμαστε κάθε μέρα σχεδόν εδώ για να το φέρουμε στην ευθεία. Με αποτέλεσμα όταν θα γίνει ο κορμός και θα σταθεροποιηθεί, να έχουμε έναν κορμό ο οποίος θα είναι θα έχει ελιχθεί, δηλαδή θα έχει πολλές στροφές. Έτσι με αυτόν τον τρόπο εδώ δεν υπάρχουν αυτές οι στροφές, ο κορμός ανεβαίνει ευθεία και δεν έχουμε κανένα τέτοιο πρόβλημα. Αυτό ήθελα να δείξω, τη συνέχεια, τις επιλογές που είχαμε που αφήσαμε από το κλάδεμα του Φεβρουαρίου. Πολλοί αφήνουν μία αναμονή, οπότε έχουμε ένα βλαστό. Εάν είναι καλός, πάει καλά. Αν δεν είναι όμως, έχουμε απορρίψει όλες τις υπόλοιπες επιλογές. Με αυτόν τον τρόπο εδώ τώρα έχουμε το περιθώριο να επιλέξουμε τον καλύτερο κορμό. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για σήμερα. Ευχαριστώ πολύ και ενδεχομένως να χρειαστεί και ένα δεύτερο βιντεάκι αργότερα, ένα ακόμα βιντεάκι αργότερα, για να δείξουμε πώς γίνεται η διαμόρφωση του σχήματος. Ευχαριστώ πολύ.